Πόσα εγκλήματα, πόσα εγκλήματα. Το βλέπω καθαρά. Η ζωή, ο θάνατος, η ελευθερία και όλα τα συναφή και τα μπλαζέ χαμογελάκια για να δείξουμε ότι δεν μας ξεγελούν τα μεγάλα λόγια και ανεξήγητες σιωπές και γεννήσεις παραπληγικού. Για να δείξουμε ότι δεν είναι αυτό. Α, όχι, λέμε αυτό, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι άλλο πράγμα, εντελώς άλλο. Τι τα θέλετε, η γλώσσα δεν είναι φτιαγμένη για να εκφράσει αυτά εδώ τα πράγματα. Τότε καλύτερα να σωπαίνουμε. Ντροπή, λίγη ντροπή. Καληνύχτα, πάμε να κοιμηθούμε. Εμείς οι ανόητοι που τολμήσαμε να μιλάμε για κάτι άλλο εκτός από την απλή επιβίωση. Οι άνθρωποι είναι αρκετά παράξενοι. Η ανθρώπινη φύση θα μου πεις. Από τη στιγμή που νομίζουν ότι δεν τους κοροϊδεύουν, ανέχονται τα πάντα. Τα πάντα. Έτσι είναι φτιαγμένοι. Ναι. Πού γύριζες πάλι? Δεν γύριζα, μπαμπά. Έφερες την κλειδαριά? Μάλιστα, κύριε. Και τα δύο τα κλειδιά? Έλα, έλα. Έλα, ιδίες. Μάλιστα, κύριε. Μάλιστα. Ναι, δεν αφήνουμε τις ειρωνίες, λέω εγώ. Μάλιστα, κύριε. Άντε πάλι. Καλώς πάντων. Όσο για σας, δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Ακόμα κι αν το επιδιώκατε να σας γιουχάρουν, δεν θα τα καταφέρνατε τόσο καλά. Σας βάζουν έτοιμες τις απαντήσεις στο στόμα και εσείς λέτε ακριβώς το αντίθετο. Δεν αισθάνεστε τίποτα για τη μητέρα σας? Όχι. Ούτε για την αραβωνιαστικιά σας? Όχι. Ούτε για κανέναν? Όχι. Μόνο για τον εαυτό σας. Ούτε. Μα τι μαλακίες είναι αυτές? Χρειάζεται συναίσθημα για το Θεό. Μα φυσικά αγαπάτε τη μητέρα σας. Φυσικά αγαπάτε την αραβωνιαστικιά σας. Όμως έχετε υποχρεώσεις απέναντι στον εαυτό σας, στο έργο σας, στην επιστήμη, στο κόμμα και δεν ξέρω εγώ σε τι άλλο, που να σας κάνουν έναν άντρα ξεχωριστό, ένα μοναδικό πλάσμα, που σας απαγορεύουν τους τρυφερούς δεσμούς της οικογένειας, του πάθους, σας βάζουν μία μάσκα από σελοφάν. Συναίσθημα! Συναίσθημα και μετά να το αγνοείτε. Να το χρειάζεται. Μισελ! Να τα θυσιάζετε όλα στην έμμονη ιδέα, στην ιεροσύνη. Μισελ. Και τότε αρχίζετε να ζείτε. Δεν επιθυμούν πια να σας λιτζάρουν.
Είστε ο καημένος ο νεαρός, ο ηρωικός νέος. Σας βλέπουν να ψοφάτε σαν σκυλί στα 30 σας, στα 33 σας, αποκαμωμένο από τους κόπους σας, από τις ανακαλύψεις σας, καταφαγωμένο από τη ραδιενέργεια, φανισμένο από τα ξενύχτια, από τις θερήσεις, νεκρό σε αποστολή, του φεκισμένο από τον Φράγκο, του φεκισμένο από τον Στάλιν. Μισελ! Σας χειροκροτούν. Μπράβο. Η μητέρα φεύγει από τη θλίψη. Το ίδιο και η κοπέλα. Δεν πειράζει, χρειάζονται άνθρωποι σαν εσάς. Άνθρωποι με ιδανικά που να περιφρονούν τις ανέσεις, να περιφρονούν τον ήκτο για να συνεχίσουν οι άλλοι να πιπιλούν την καραμέλα. Όχι, δεν θέλω τίποτα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν αισθάνομαι τίποτα. Είμαι ένα τίποτα. Αφήστε με ήσυχο. Φύγετε από εδώ, σας παρακαλώ. Μισελ! Σας συγκετεύω. Σκατά! Άναψε το φως. Άναψε το φως. Βασικά σας ρωτώ, τι κέρδος έχετε που σαπίζετε σε αυτή την τρύπα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Άντε να κρυφτείς τότε. Πολύ θα ήθελα. Φέρε μου το μέτρο. Μα αφού εσείς το έχετε, κύριε. Όχι. Δεν το έχω εγώ. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Πού βρήκατε το κουράγιο να κυνηγήσετε αυτούς τους καημένους τους συγγενείς σας με μία ομπρέλα? Υπερασπίζομαι τα υπάρχοντά μου όταν μπορώ. Τα υπάρχοντά σας? Ποια υπάρχοντα? Την ελευθερία μου. Την ελευθερία σας. Μάλιστα. Σπουδαία ελευθερία. Ελευθερία για να κάνετε τι? Για να μην κάνω τίποτε. Το μέτρο! Τελικά τι κάνουμε τώρα? Τελειώνουμε το τζάμι, διορθώνουμε την κλειδαριά ή τα παρατάμε όλα? Μπαμπά, πεινώ. Πεινάς, πεινάς πολύ. Μισό λεπτό. Καλημέρα, Βίκτορ. Καλημέρα. Ποιος είναι αυτός? Ένας τζαμάς. Και τι κάνει εδώ? Διορθώνω το τζάμι. Έσπασε το τζάμι? Ορίστε. Εσύ έσπασες το τζάμι? Ναι. Πώς, γιατί?
Δεν ξέρω. Το κλώτσισε, Δεσποινή, στα καλά καθούμενα. Όλα μπορεί να τα περιμένει κανείς. Γιατί το έκανες αυτό? Ορίστε. Γιατί έσπασε το τζάμι. Δεν ξέρω. Έλα, Μισελ, πάμε. Δεν θες να με φιλήσεις? Όχι. Δεν είμαι όμορφη. Δεν ξέρω. Παλιά με έβρισκες όμορφη. Ήθελες να κοιμηθείς μαζί μου. Παλιά. Δεν θες πια να κοιμηθείς μαζί μου. Όχι. Με ποια τότε? Ορίστε. Με ποια θες να κοιμηθείς? Με καμία. Μα δεν είναι δυνατόν. Δεν είσαι ειλικρινής. Ξέρεις ότι σ' αγαπώ. Μου το έχεις πει. Και δεν με λυπάσαι. Όχι. Θέλεις να φύγω? Ναι. Και να μην ξαναέρθω ποτέ? Ναι. Τι σ' άλλαξε τόσο πολύ? Δεν ξέρω. Δεν ήσουν έτσι πριν. Τι σε έκανε έτσι? Δεν ξέρω. Έτσι ήμουν πάντα. Κι όμως όχι. Δεν είναι αλήθεια. Μ' αγαπούσες, δούλευες, αστειευόσαι με τον πατέρα σου, ταξίδευες. Εσύ ήσουν... Ήταν μπλόφα. Άντε φύγε τώρα. Ήθελα να είμαι διακριτικός, λεπτός, κοινωνικός, αλλά διαπιστώνω ότι δεν υπάρχει τρόπος. Ξαναπιάνω λοιπόν δουλειά, γιατί κάθε στιγμή που περνά είναι πολύτιμη. Γιατί κάθε στιγμή που περνά είναι πολύτιμη. Επιτρέπετε? Ο πατέρας σου πέθανε. Μου το είπε η Ζαν. Ήταν εδώ η Ζαν. Ναι. Πότε? Πριν από λίγο. Και δεν σε ενοχλεί. Τι? Που πέθανε ο πατέρας σου, ξέρεις τι μου είπε χτες? Με έβαλε να του υποσχεθώ ότι θα προσποιηθώ ότι ζω για να προσποιηθείς κι εσύ ότι ζεις. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Γι' αυτό ήρθα σε σένα. Καταλαβαίνεις εσύ? Όχι. Δεν προσπαθείς καν. Όχι. Γιατί? Όχι. Μου ζήτησε να τον φιλήσω. Δεν μπόρεσα. Ναι, αλλά ήθελες να σε φιλήσω εγώ. Βλέπετε, Δεσποινής δεν μπορεί ή δεν θέλει να το καταλάβει. Εγώ δεν θα σταματήσω να το επαναλαμβάνω. Εκτός κι αν ίσως αξίζει τον κόπο να το ξεψαχνίσουμε λίγο. Τι λες? Σκέψου, ένας γέρος, ο οποίος είναι προδομένος από τη γυναίκα του, εγκαταλελειμμένος από το γιο του, είναι βαριά άρρωστος, νιώθει ότι πλησιάζει το τέλος της ζωής του και σας ζητάει να τον φιλήσετε. Και εσείς αρνείστε. Και μετά? Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Μιλάτε σαν αυτόν. Σαν ποιον? Σαν τον πατέρα του. Εν πάση περιπτώσει, βγάλτε τα πέρα μόνοι σας. Κάθε στιγμή που περνάει είναι πολύτιμη. Δώσ' μου το σφυρί. Δώσ' μου το σφυρί. Θα τελειώσω αυτό το τζάμι, έστω και αν... Έλα πια εδώ. Κράτησε εδώ.
Ακόμα και αν χρειαστεί να μείνω εδώ για την υπόλοιπη ζωή μου. Καταλαβαίνεις τι θέλει να πει. Όχι, άντε φύγε. Είμαι κουρασμένος. Φεύγω. Θα μείνεις εδώ? Θα προσπαθήσω να κοιμηθώ. Όχι, εννοώ θα μείνεις εδώ στο μέλλον. Όχι, θα πάω αλλού. Πού? Δεν ξέρω. Πόσα εγκλήματα! Πόσα εγκλήματα! Το βλέπω καθαρά. Πόσα εγκλήματα. Η ζωή, ο θάνατος, Λίγη ντροπή. η ελευθερία και όλα Λίγη τα συναφή ντροπή. και τα μπλαζέ χαμογελάκια. Για να δείξουμε ότι δεν μας ξεγελούν τα μεγάλα λόγια και οι ανεξήγητες σιωπές Πόσα εγκλήματα. και οι κινήσεις Λίγη ντροπή. παραπληγικού. Λίγη Για να δείξουμε ντροπή. ότι δεν είναι αυτό. Όχι, Καληνύχτα. λέμε αυτό, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι άλλο πράγμα. Εντελώς άλλο. Τι τα θέλετε. Πόσα Η εγκλήματα. γλώσσα δεν είναι φτιαγμένη εγκλήματα. για να εκφράσει αυτά ντροπή. εδώ τα πράγματα. Καληνύχτα. Τότε καλύτερα να σωπαίνουμε. Ντροπή. Λίγη ντροπή. Ντροπή. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Λίγη ντροπή. Πάμε να κοιμηθούμε. Εμείς οι ανόητοι που τολμήσαμε Πόσα να εγκλήματα, μιλάμε για κάτι πόσα, άλλο πόσα. εκτός από την απλή Εγκλήματα. επιβίωση. Λίγη ντροπή.